Τοποθεσία Αττική. Έργο μερική ανακαίνιση. Επιλογή γρανιτοσοβά σε εσωτερικό χώρο. Προϊόν Quartz Deco και Quartz Deco Hybrid. Ο ιδιοκτήτης κατοικίας στην περιφέρεια Αττικής αποφάσισε να διακοσμήσει τοίχο σε δωμάτιο που πρόκειται να αλλάξει χρήση. Η επιλογή είναι η επένδυση του τοίχου με γρανιτοσοβά. Το προϊόν τα χαλαζιακά αδρανή Quartz Deco της Durostick στο κατάλληλο δοχείο ανάμειξης και ανάδευσης 32 λίτρων επαγγελματικής χρήσης της Durostick. Ο τεχνίτης εφαρμοστής αδειάζει 8,5 κιλά χαλαζιακών αδρανών Quartz Deco στην απόχρωση λευκό. Στη συνέχεια και προκειμένου η διακόσμηση να αποκτήσει εξαιρετικό ενδιαφέρον, προστίθενται στα 8,5 κιλά λευκά 1,5 κιλό χαλαζιακά στην απόχρωση μαύρο αντίστοιχης κοκομετρίας. Στα 10 κιλά των δίχρωμων πλέον χαλαζιακών αδρανών Quartz Deco προστίθεται η άοσμη υβριδική συνδετική ρητίνη ενός συστατικού Quartz Deco Hybrid. Με εξελιγμένες πολυορυθανικές και ακριλικές ρητίνες στη σύνθεσή της, η Quartz Deco Hybrid είναι το κατάλληλο προϊόν για τη σύνδεση των χαλαζιακών αδρανών μεταξύ τους και τη δημιουργία μιας ομοιογενούς, εύχρηστης μάζας, έτοιμης να επενδύσει την επιφάνεια. Με δράπανο σε χαμηλές στροφές, χαλαζιακά και ρητίνη αναδεύονται ως ότου ομογενοποιηθούν πλήρως. Με τη χρήση ανοξίδωτων εργαλείων, ο τεχνίτης εφαρμόζει στην κάθετη επιφάνεια το μείγμα, εκκινώντας από χαμηλά, χωρίς να αφήνει κενά και περισσεύματα. Δείτε την ευκολία εφαρμογής αλλά και την ισχυρή πρόσφυση του μείγματος σε βαμμένο τοίχο που δεν έχει ασταρωθεί. Η κοκομετρία των συγκεκριμένων αποχρώσεων των χαλαζιακών αδρανών είναι από 0,7 έως 2 χιλιοστά, ενώ το πάχος στρώσης δεν ξεπερνά τα 3 χιλιοστά. Το μείγμα παραμένει αφράτο και ευκολοδούλευτο για πολλές ώρες, γεγονός που διευκολύνει την εφαρμογή του σε μεγάλες επιφάνειες πολλών τετραγωνικών μέτρων. Ο τεχνίτης εφαρμοστής ανεβάζει με την ανοξίδωτη σπάτουλα υπογωνία το μείγμα πιέζοντας την επιφάνεια. Μετά από κάθε διάστρωση επιστρέφει και εξομαλύνει τυχόν ατέλειες για να επιτύχει άριστο φινίρισμα. Χωρίς νευρικές κινήσεις, ο τεχνίτης χαϊδεύει με τη σπάτουλα την διαστρωμένη επιφάνεια και εξαλείφει κάθε ψεγάδι. Η διαδικασία επαναλαμβάνεται, ακολουθώντας με συνέπεια τα βήματα εφαρμογής χωρίς να δημιουργούνται αντιαισθητικές ματίσεις. Στα σημεία σύμπτωσης των επιφανειών, με προσεκτικές κινήσεις, το μείγμα εφαρμόζεται με ακρίβεια, χωρίς να επηρεάζονται οι επιφάνειες που δεν πρόκειται να επενδυθούν. Η διάστρωση των Quartz Deco ολοκληρώνεται καλύπτοντας σταδιακά το σύνολο του τοίχου. Η τελική επιφάνεια παραμένει εργάσιμη για πολλές ώρες, γεγονός που διευκολύνει το τελικό φινίρισμα να γίνεται χωρίς την πίεση του χρόνου από τον τεχνίτη εφαρμοστή. Άψογα, η δεξιοτεχνία του τεχνίτη σε συνάρτηση με το υψηλό διακοσμητικό ενδιαφέρον που παρουσιάζουν οι επενδύσεις με χαλαζιακά, απογείωσε αισθητικά την εφαρμογή και την έκανε συλλευτή. Το τελικό αποτέλεσμα δικαιώνει την επιλογή του ιδιοκτήτη να συνδυάσει τα δύο βασικά χρώματα των χαλαζιακών αδρανών Quartz Deco. Τα φυσικά χαλαζιακά αδρανή Quartz Deco, σαν τρισδιάστατο ψηφιδωτό, επένδυσαν την επιφάνεια και άλλαξαν το διακοσμητικό αποτύπωμα του χώρου. Μέσα σε λίγες ώρες το έργο παραδόθηκε, ενώ μέσα σε 3 ημέρες η εφαρμογή οριμάζει σε βάθος και αποκτά τις πλήρεις μηχανικές αντοχές της. Πρακτικά, δημιουργήθηκε μια διακοσμημένη επιφάνεια εξαιρετικής σκληρότητας που αγγίζει το 7 της κλίμακας Mohs.
Οι κορυφαίες μηχανικές και χημικές αντοχές των Quartz Deco θα διασφαλίσουν το άριστο αποτέλεσμα διαχρονικά, ενώ θα καθαρίζονται εύκολα χωρίς να αλλοιώνονται ή να αποχρωματίζονται στην πάροδο του χρόνου. Προαιρετικά, σε χώρους όπου το περιβάλλον επιβαρύνεται με καπνιά ή άλλους ρήπους, συνίσταται η προστασία των Quartz Deco με το ματ βερνίκι νερού Decofin Aqua. Μάθετε περισσότερα στο www.turostic.gr ή επικοινωνήστε με την τεχνική υποστήριξη.